σας, είμαι η Κατερίνα. Καλώς ορίσατε στην κουζίνα μου για μια ακόμα φορά. Σήμερα θα κάνουμε ένα πανεύκολο φαγάκι πεντανόστιμο. Είναι η λύση για την ερώτηση τι μαγειρεύουμε σήμερα ή είναι επίσης και ένα πάρα πολύ ωραίο κυριακάτικο φαγητό. Θα κάνουμε μπριζόλες, λεμονάτες, ψητές της κατσαρόλας. Λοιπόν, το ψητές της κατσαρόλας, τώρα που το σκέφτομαι, είναι ένας όρος που επικρατεί, εγώ τον έχω ακούσει, τον έχω μάθει από τη γιαγιά μου, από τη μαμά μου. Είναι λοιπόν το φαγητό μαγειρεμένο, σουγομαγειρεμένο στην κατσαρόλα. Δεν είναι ψητό όπως είναι ψητό στο φούρνο φυσικά, αλλά το αποτέλεσμα είναι καταπληκτικό. Αν βάλουμε μπριζόλες στο φούρνο, τις περισσότερες φορές δεν έχουμε το αποτέλεσμα που θα είχαμε αν ψήναμε μια μπριζόλα π.χ. στα κάρβουνα, έτσι. Είναι λίγο δύσκολο το θέμα της μπριζόλας να βγει καλό στον οικιακό φούρνο, πολλές φορές στεγνώνει, θέλει πολύ καλό κρέας. Λοιπόν, αυτή η λύση, το ψητό της κατσαρόλας, είναι σίγουρο ότι θα σας βγάλει φανταστικές πεντανόστιμες μπριζόλες, οι οποίες θα λιώνουν. Για όποιον λοιπόν θέλει ένα τέτοιο αποτέλεσμα, φτιάξτε αυτή τη συνταγή και θα με θυμηθείτε. Και είναι πανεύκολη και με υλικά που όλοι έχουμε στο σπίτι. Πάμε να τα δούμε. Η επιλογή της μπριζόλας είναι καθαρά δικό σας θέμα και θέμα γούστου. Εγώ προτιμώ τις μπριζόλες λαιμού, ας έχουν και περισσότερο λιπάκι, ειδικά γι' αυτό τις προτιμώ, γιατί γίνονται πάρα πολύ ωραίες, μαγειρεύονται πάρα πολύ ωραία και γίνονται και πολύ μαλακές. Αυτή είναι η δική μου πρόταση λοιπόν, εγώ μαγειρεύω μπριζόλες λαιμού σήμερα, εσείς ανάλογα το γούστο σας. Να πούμε πρώτα, πριν ξεκινήσουμε το μαγείρεμα, δύο λόγια για το κρέας και για κάτι που με ρωτάτε αρκετά συχνά και για το κοτόπουλο και για το κρέας, αν πρέπει να το ξεπλένουμε ή όχι. Το έχω ξαναπατήσει αυτό και στο κοτόπουλο, συγκεκριμένα στο βίντεο κοτόπουλο με χιλοπιτάκι, αν θέλετε να το δείτε και εκεί. Οι ειδικοί λένε ότι δεν χρειάζεται να τα πλένουμε τα κρέατα. Εγώ και το κοτόπουλο και το χοιρινό τα ξεπλένω για τον εξής απλό λόγο. Μπορεί να έχει πάνω κόκαλα από το μαχαίρι. Αυτά δεν θέλω να τα βρω στην μπουκιά μου. Επομένως, κάτω από τη βρύση, από τρεχούμενο νερό, θα ξεπλύνω τις μπριζόλες, να απομακρυνθούν τυχόν κοκαλάκια ή πολύματα από το μαχαίρι που υπάρχουν πάνω στην μπριζόλα, μόνο και μόνο γι' αυτό. Δεν κερδίζουμε τίποτα να απομακρύνουμε βακτήρια όταν το ξεπλένουμε. Τα βακτήρια σκοτώνονται μόνο όταν θα μπουν στην κατσαρόλα και θα μαγειρευτούν με την υψηλή θερμοκρασία. Εγώ λοιπόν το κάνω μόνο γι' αυτό, για να ξεπλύνω από τυχόν υπολείμματα του μαχαιριού και κοκαλάκια. Αφού λοιπόν το ξεπλύνω το κρέας, θα το βάλω σε ένα πιάτο και θα ψεκάσω το νεροχύτη μου στη συνέχεια με ένα απολυμαντικό σπρέι. Τις μπριζόλες καλό είναι να τις στεγνώσετε πολύ καλά για να μην πιτσιλάνε στο τηγάνι. Έτσι λοιπόν τις ξεπλένω τις μπριζόλες κάτω από το τρεχούμενο νερό. Δεν ξέρω αν φάνηκε ότι πέσανε λοιπόν τα κοκαλάκια, έτσι, θα τις στραγγίξω και θα τις ταμπονάρω, θα τις σκουπίσω. Και ψεκάζω το νεροχύτη μου με ένα απολυμαντικό. Λοιπόν, και με ένα χαρτάκι, χαρτί κουζίνας απορροφητικό. Θα στεγνώσω τις μπριζόλες και τις δυο μεριές. Περισσότερο είπαμε για να μην πιτσιλάνε στο τηγάνι και έχουμε τίποτα απρόοπτα. Δεν θέλουμε να καούμε. Νομίζω πως αρκετά είπαμε, φύγαμε για νοστιμιές, πάμε να μαγειρέψουμε. Θα διαλέξετε λοιπόν μια αντικολλητική κατσαρόλα. Εγώ εδώ έχω αυτό το σκεύος, το βαθύ τηγάνι, το οποίο το χρησιμοποιώ πολλά χρόνια και το έχω απόλυτη εμπιστοσύνη, δεν κολλάει ποτέ. Νομίζω πολλές νοικοκυρές το έχουμε στο σπίτι μας.
Βάζω περίπου μια κουταλιά της σούπας λάδι ανά μπριζόλα. Και με τομάτι και όλας, ξέρετε, να σκεπαστεί λίγο ο πάτος. Βάζουμε λοιπόν το λαδάκι να ζεσταθεί και στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε τις μπριζόλες. Σε αυτή τη συνταγή ξεκινάω με τις μπριζόλες πρώτα, γιατί δεν θέλω να μου καεί το κρεμμύδι και το σκόρδο, οπότε θέλω να δώσω λίγο χρώμα στις μπριζόλες μου. Να, εμένα εδώ τώρα τις χωράει ίσα ίσα αυτές τις τρεις. Αν έχετε 4 μπριζόλες, μάλλον θα πρέπει να διαλέξετε μεγαλύτερη κατσαρόλα ή να τις σοτάρετε 2-2. Λοιπόν, μόλις η μπριζόλα ξεκολλάει, ροδίσει από τη μια μεριά, γυρνάμε και από την άλλη. Λοιπόν, θα βάλω τώρα και το κρεμμύδι. Θα βάλουμε και το σκορδάκι. Θα πάει αυτό παντού, μην ανησυχείτε. Γιατί σε λίγο θα προσθέσουμε τα υγρά μας, δηλαδή το λεμονάκι μας και το νεράκι. Και αφού αφήσαμε λοιπόν λίγο να καραμελώσει, να σοταριστεί και το κρεμμυδάκι και το σκόρδο, τώρα θα σβήσω με το χυμό του λεμονιού. Ένα μεγάλο λεμόνι έχω εδώ, μ' αρέσει το λεμονάτο, η γεύση αυτή στο χοιρινό ταιριάζει πάρα πολύ. Και εδώ λοιπόν, αφού σβήσαμε, είμαι σε υψηλή φωτιά, έτσι, στο 8 από τα 9 στο μάτι της κουζίνας μου. Λοιπόν, και τώρα διαλύουμε την μουστάρδα. Μπορείτε να τη βάλετε και έτσι μέσα, αλλά επειδή θα χρειαστεί να συμπληρώσουμε νεράκι για να βράσει το φαγητό μας, έτσι, βάλτε μισό φλιτζανάκι, μισό, όπως το λένε, ποτήρι νερό, ανάλογα τι κατσαρόλα χρησιμοποιείτε, για να διαλυθεί και να μπορέσει να σκεπάσει τις μπριζόλες, ώστε να μαγειρευτούν, να σιγομαγειρευτούν. Το προσθέτω σιγά σιγά σε χλιαρό νερό για να μην κόψει ο βρασμός. Έτσι, λοιπόν, περίπου τόσο. Ωραία. Και μόλις πάρει βράση. Α, δεν έχουμε βάλει καθόλου αλάτι και πιπέρι, Και βέβαια δεν θέλω να μου ξεχάσετε τη ρίγανη, διότι δίνει πάρα πολύ ωραία γεύση. Μπορείτε να τη βάλετε τώρα από την αρχή, μπορείτε να την προσθέσετε και στο τέλος, αν είστε σίγουροι, αν έχετε, πώς το λένε, αμφιβολία για το αν θα πικρίσει ή όχι. Λοιπόν, θα βάλω αλατοπίπερο. Ωραία. Θα χαμηλώσω έτσι τη φωτιά και θα σκεπάσω με το καπάκι. Η φωτιά να είναι στο 4, στο 5, ανάλογα και την κουζίνα σας. Μαγειρεύουμε τόση ώρα όσο χρειάζεται να μαλακώσουν οι μπριζόλες. Λοιπόν, το τσεκάρισα στο μισάωρο, ήθελε λίγο ακόμα, οπότε το άφησα άλλα 10 λεπτάκια και τώρα είναι περίπου στο 40 λεπτό και οι μπριζόλες λιώνουν. Η σαλτσούλα μου έχει δέσει. Καλό είναι να πάρετε μια κουτάλα, ένα κουτάλι και να ανακατέψετε λιγάκι. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει δέσει από μόνη της και έχει μελώσει. Δεν έχω βάλει ούτε αλεύρι, ούτε κονφλάουρ, τίποτα. Είναι το κρεμμυδάκι και το σκόρδο μαζί με τη μουστάρδα που ήρθανε και μελώσανε το φαγάκι μας. Θα πάρω τώρα αυτή την μπριζολίτσα και θα βάλω τη σαλτσούλα. Οπα. Και από δίπλα μπορούμε να σερβίρουμε με ένα πολύ ωραίο πιλάφι ή πατάτες.
Δείτε πόσο μαλακό είναι το κρέας. Δεν χρειάζεται καν μαχαίρι. Το μόνο που μένει τώρα είναι να δούμε τη γεύση. Πεντανόστιμη, πώς θα μπορούσε να μην είναι άλλωστε, με απλά υλικά, λίγο λεμόνι, λίγη μουστάρδα, λίγο κρεμμυδάκι και σκορδάκι και κάναμε το τέλειο φαγητό. Θέλω οπωσδήποτε να τη φτιάξετε αυτή τη συνταγή, αν δεν την έχετε υπόψη σας ή αν δεν την έχετε φτιάξει ήδη. Θα ξετρελαθείτε, θέλω να μου γράψετε εντυπώσεις, θέλω να με βρείτε αν θέλετε και στα social media, να μου αφήσετε και εκεί τα σχόλιά σας, να τα λέμε και από εκεί, Facebook, Instagram και Pinterest. Αν σας άρεσε το βίντεο και δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάντε το. Για να βλέπετε συνταγές, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Αν μην ξεχνάτε ότι όλες μου τις συνταγές μπορείτε να τις βρίσκετε και στο site μου, στο greekcookingbykaterina.com. Εκεί έχω τις συνταγές που έχουν γίνει ήδη βίντεο και πολλές ακόμα άλλες, οι οποίες ελπίζω να καταφέρω, και να γυρίσω σε βίντεο σύντομα. Μέχρι λοιπόν την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε φανταστικά και από μένα πολλά φιλιά. Γεια σας!